Χαίρετε φίλοι μας. Σήμερα που αξιωθήκαμε με τη δύναμη του Θεού να είμαστε μαζί σας, θα εξετάσουμε ένα θέμα που αφορά όλους τους Ορθοδόξους Χριστιανούς. Είμαστε όλοι βαπτισμένοι στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Άρα λοιπόν δεν είμαστε ασίδωτοι, αλλά ανήκουμε, και είναι τιμή μας μεγάλη, η μεγαλύτερη τιμή που μπορεί να γίνει σε άνθρωπο, το ότι ανήκουμε στην Ορθόδοξη Πίμνη, μέσα στη μάντρα του Αρχιποιμένος του Χριστού. Αλλά θα πρέπει αυτό που μας τιμά με το βάπτισμά μας και εμείς να το τιμήσουμε. Θα πρέπει και εμείς να είμαστε ευγνώμονες και να αποδεικνύουμε την ευγνωμοσύνη μας, διότι γεννηθήκαμε σε αυτόν τον όμορφο τόπο, στην Ελλάδα, αφενός και αφετέρου είμαστε γεννημένοι, βαπτισμένοι, Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Αλλά όσο και αν φαίνεται αυτό περίεργο, το ότι είμαστε βαπτισμένοι και Ορθόδοξοι Χριστιανοί, εντούτοις έχουμε μερικοί από μας εγκαταλείψει το βάπτισμά μας. Και είναι άσχημο, είναι απρεπές, είναι ασυνείδητο, είναι κακό για την ψυχή μας, είναι ολέθριο για την αιωνιότητα που έχουμε μπροστά μας, να αρνούμεθα την εν Χριστώ σωτηρία. Αλλά σήμερα, όπως είπαμε, θα μιλήσουμε για εκείνους που πιστεύουν ότι είναι χριστιανοί. Για μας που πιστεύουμε ότι όντως είμαστε χριστιανοί. Όχι για εκείνους οι οποίοι δεν το εννοούν και δεν το πιστεύουν. Έτσι λοιπόν, όσο και αν φαίνεται περίεργο, ας έρθουμε με 7 κόσκινα να κοσκινιστούμε. Τα 7 κόσκινα. Ποια είναι τα 7 κόσκινα? Τι είναι αυτά τα κόσκινα? Να δούμε αν αντέχουμε να περάσουμε μέσα από αυτές τις κρυσάρες, μέσα από αυτά τα μικρά και στενά παραθυράκια από κάθε κόσκινο. Και πρώτα-πρώτα θα κρατήσουμε το πρώτο κόσκινο που είναι ο εκκλησιασμός. Εκκλησιασμός είναι καθήκον χριστιανικό. Είναι επιταγή του Λόγου του Κυρίου που λέει «Εν εκκλησίας ευλογείτε τον Κύριο». Είναι το κατεστημένο της Ορθοδοξίας μας. Είναι εκείνο που μας κάνει να αισθανόμαστε την ενότητα της πίστεως και μαζί με αυτό την επικοινωνία με το Άγιο Πνεύμα. Το λέει λοιπόν το Ευαγγέλιο μέσα στις εκκλησίες, και η εκκλησία δεν είναι το εξωτερικό κτίριο μόνο, αλλά η εκκλησία είναι η σύναξη των ανθρώπων. Αυτό περισσότερο μπορούμε να εννοήσουμε σαν εκκλησία. Οι εκκλησίες λοιπόν είναι το συνάθροισμα, η σύναξη πολλών πιστών στο όνομα του Χριστού, οι οποίοι ομαδικώς προσεύχονται. Και όπως ένα καλάμι εύκολα κανείς το σπάζει, πολλά καλάμια όμως δεν μπορεί να τα σπάσει, έτσι και η ομαδική προσευχή σαν στήλος νεφέλης ανεβαίνει προς τον ουρανό και προκαλεί συναισθήματα αγαλιάσεως και ευχαριστήσεως στο Θεό Πατέρα. Γι' αυτό αγαπητοί φίλοι, δεν πρέπει να παραβλέπουμε τον εκκλησιασμό, τις Κυριακές και τις μεγάλες γιορτές. Από στατιστικές έχει αποδειχτεί ότι μόνο 6% ή το πολύ 10 σε ορισμένες περιοχές, όπως στον Πειραιά, εκκλησιάζει το περισσότερο. Αυτό έχει αποδειχτεί από κάποιες στατιστικές που έχουν γίνει. Ίσως επειδή υπάρχει εκεί πέρα και ποιμαντικό έργο, αρκετό, προς τιμήν αυτών που ποιμένουν εκεί. Έτσι λοιπόν, ένα 6 με 10% στην Ελλάδα εκκλησιαζόμαστε. Το 90% πού, οι άλλοι 9 πού, από τους 10 ο ένας. Βεβαίως θα μου πείτε, όλοι οι Έλληνες πάμε εκκλησία. Πάμε εκκλησία όλοι οι Έλληνες, αλλά όχι πολύ τακτικά. Πάμε κάθε Χριστούγεννα και κάθε Πάσχα. Χριστούγεννα και Πάσχα λοιπόν υπάρχει εκκλησιασμός. Αλλά αυτό δεν είναι τάξης, δεν είναι αρμονία, δεν είναι συχνή επικοινωνία με τους αδερφούς μας και με το Λόγο του Θεού. Γι' αυτό επιβάλλεται
168 ώρες έχει εβδομάδα. 24 επί 7. 168. Φανταστείτε ότι έρχεται κάποιος και μας δίνει 168 λίρες. Του είμαστε ευγνώμονες. Αλλά μετά από μία ώρα γυρίζει στο σπίτι μας και μας λέει: «Έκανα ένα λάθος υπολογισμό, αδερφέ. Μία τη θέλω πίσω». Μπορούμε να του την αρνηθούμε, αφού πριν από λίγο μας έδωσε, δίχως να το περιμένουμε, 168 λίρες. Κι όμως εμείς του λέμε: «Τώρα μας τις έδωσες, δεν σου δίνουμε ούτε μία πίσω». Αυτό κάνουμε με το Θεό. Μας δίνει 168 ώρες την εβδομάδα να ζήσουμε. Δωρεάν. Δεν πληρώνουμε τις ώρες αυτές. Είναι δωρεάν. Και από αυτό το θησαυρό μας ζητάει μια ώρα πίσω για αυτόν, για τον ίδιον. Δεν την αξίζει ο Θεός. Μια ώρα στις 168 ώρες. 9 με 10 να εκκλησιαστούμε ή 8 με 10 ή κατά άλλους 7 με 10 που είναι και οι ώρες της συμπροσευχής μας στην Εκκλησία. Την αξίζει ο Θεός. Μια ώρα τουλάχιστον την εβδομάδα να του δώσουμε, να του χαρίσουμε. Και έχουμε παρατηρήσει, αγαπητοί φίλοι, ότι αυτές τις ώρες πρωινές δεν κινείται φίλο σε όλη την Αθήνα. Μπορείς να πας και να ξαπλώσεις σε μια μεγάλη λεωφόρο και δεν περνάει αυτοκίνητο 8 η ώρα την Κυριακή. Γιατί μας βάζει σε υποψίες να σκεφτούμε ότι ο διάβολος δεν αφήνει τους ανθρώπους, δεν μας αφήνει να σηκωθούμε και να πάμε στην Εκκλησία. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο κόσκινο. Μερικοί λένε ένας στους 4 Έλληνες εκκλησιάζεται. Όχι πολύ τακτικά, αλλά τουλάχιστον κάθε 2, 3, 4 έστω Κυριακές μια φορά το μήνα. Δεν είναι αρκετό, αγαπητοί φίλοι. Δεδομένου ότι υπάρχει και από την Εκκλησία ότι θα απομακρύνονται από το σώμα της Εκκλησίας 2 αδικαιολόγητες, 3 ή τρίτη δηλαδή, 2 Κυριακές μπορεί κανείς να δείψει δικαιολογημένα είτε από αρρώστια είτε οπουδήποτε άλλο. Την τρίτη αδικαιολόγητη απουσία που θα έχει τον εκόβει η Εκκλησία, τον αφορίζει όπως λέει και ένας ιερός κανόνας. Τον θεωρεί δηλαδή εκτός της Εκκλησίας, τον άνθρωπο αυτό. Είδατε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι να εκκλησιαζόμεθα, να πηγαίνουμε στην Εκκλησία, διότι από εκεί αποκομίζουμε πάρα πολλά πράγματα. Πρώτα-πρώτα γίνεται η Κυριακή πραγματικά η μέρα του Κυρίου, όπως και είναι και όπως της αξίζει. Έχουμε διάθεση, έχουμε συνομιλήσει με τον Θεό, έχουμε άλλη συμπεριφορά προς τους αδερφούς μας. Είμαστε ευδιάθετοι, είμαστε χαρούμενοι, είμαστε ευτυχείς. Τις Κυριακές, πολλοί από εσάς θα γνωρίζετε ότι είναι η πιο όμορφη ημέρα. Και δεν είναι περίεργο που τις Κυριακές, όπως έχει πει και κάποιος στατιστικολόγος φίλος μας, κάνει τον καλύτερο καιρό. Ειδικά το Πάσχα κάνει την πιο λαμπρή μέρα του χρόνου συνήθως. Γι' αυτό λέγεται και λαμπρή, το έχουν παρατηρήσει οι παλιοί μας. 168 λοιπόν ώρες έχουμε. Ας δώσουμε μία στον Κύριο που του ανήκει κιόλας, γιατί και 168 από αυτόν προέρχονται και σε αυτόν ανήκουν. Το πρώτο κόσκινο, ας πούμε, το περάσαμε τώρα. Τώρα ας πάμε τώρα στο δεύτερο κόσκινο. Να δούμε ποιο είναι το δεύτερο κόσκινο. Ας και κάτι άλλο ακόμα, αγαπητοί φίλοι, να ξέρουμε ότι η Εκκλησία είναι ένας τόπος αγιασμένος, όχι μόνο από τα οστά των Αγίων που καθιερώνεται η Εκκλησία με τα οστά των Αγίων, εγγενιάζεται. Κάτω από την Αγία Τράπεζα υπάρχουν πάντοτε οστά Αγίων, αλλά επειδή κυρίως κατεβαίνει Άγιον Πνεύμα την ώρα της λειτουργίας. Εκεί πλέον είναι σίγουρο ότι κατεβαίνει το Άγιο Πνεύμα. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να μας πει κάποιος: «Εγώ έχω Άγιο Πνεύμα». Πιθανό να έχει, δεν ξέρουμε. Εκεί όμως είναι σίγουρο ότι κατεβαίνει Άγιον Πνεύμα και καθαγιάζει τα τίμια δώρα, μεταβάλλει το μεν ψωμί σε σώμα Χριστού, το δε ίνον το κρασί σε αίμα Χριστού. Αυτός ο καθαγιασμός λοιπόν γίνεται μόνο εκείνη την ώρα με την ευχή που διαβάζει ο ιερέας. Γι' αυτό και κάνουμε το σταυρό μας στην Εκκλησία. Εκτός από τον Άγιο, το κυριότερο είναι ότι κάνουμε το σταυρό μας επειδή υπάρχει εκεί ο καθαγιασμός των τιμίων δώρων. Και τώρα ας πάμε στο δεύτερο κόσκινο. Σημαντικό αυτό το δεύτερο κόσκινο. Λέγεται εξομολόγηση, εξαγόρευση, εξαγόρευση των αμαρτιών μας. Είναι το επόμενο βήμα που αισθάνεται η ανθρώπινη ψυχή μετά από τη μετάνοια. Πρώτα αισθάνεται τη μετάνοια, τη συντριβή, ότι είναι φταίχτης ο άνθρωπος απέναντι στο Θεό
και αμέσως θέλει να εξαγορεύσει τις αμαρτίες του, δηλαδή να εξομολογηθεί, να τις πει, να φύγουν από πάνω το βάρος του. Όπως λέει και ο Ντοστογεύσκη, ο Ντοστογεύσκη, ο Μέγας αυτός φιλόσοφος και θρησκευόμενος Ρώσος, συγγραφέας από τους μεγαλύτερους του κόσμου της ανθρωπότητος, είναι, λέει, εξομολόγηση. Μετά την εξομολόγηση αισθάνθηκα ότι ένας παράδεισος γεννήθηκε μέσα μου, με άνθη μυρή πνοά. Δεν είναι απλό, αγαπητοί φίλοι, ειδικά εκείνοι οι άνθρωποι που έχουν καιρό να εξομολογηθούν, αυτοί διψάνε, η ψυχή τους διψάει για εξομολόγηση, διότι είναι σαν μια έρημος η οποία έχει ξηρανθεί και έχει να αποτιστεί πολλά χρόνια. Αυτός ο άνθρωπος, ο Ντοστογεύσκη, μίλησε για τον παράδεισο ότι γεννήθηκε μέσα του. Γιατί? Διότι ο παράδεισος υπάρχει μέσα στην ψυχή μας, η ευτυχία υπάρχει μέσα μας. Η ευτυχία σημαίνει συμφιλίωση με τον Θεό. Ο Θεός δίνει τα πάντα. Και την ψυχική άνεση και την ανάπαυση μέσα στο εσωτερικό του ανθρώπου. Δεν μπορούμε να τη βρούμε εξωτερικά. Πασχίζουμε. Πολλές ημέρες της ζωής μας έχουμε χάσει, πολλοί από εμάς, ψάχνοντας την εξωτερική γαλήνη, ψάχνοντας την αγάπη μεταξύ των ανθρώπων, δίχως το Θεό. Ψάχνοντας τη συμφιλίωση με τους ανθρώπους. Είναι και αυτό ένα κεφάλαιο. Αλλά αν δεν υπάρχει συμφιλίωση με το Θεό, δεν γίνεται τίποτε. Αυτό ήταν και το σφάλμα του ηλισμού, του κομμουνισμού, του σοσιαλισμού, όλων αυτών του ανθρωπισμού, αυτών των συστημάτων, της Δύσεως που μας ήρθαν όλα από τη Δύση και συνεκρούστησαν με τον Ορθόδοξο, την Ορθόδοξη παράδοσή μας. Το ότι εάν δεν υπάρχει πρώτον συμφιλίωση με το Θεό, μέσω της εξομολογήσεως, της ταπεινώσεως και αν δεν ζητήσουμε το έλεος του Θεού, τίποτα δεν μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Ουδέν. Άλλωστε μέσα στο Ευαγγέλιο ο Κύριος μας προειδοποιεί, άνεφε μου, ουδήν αστε ποιήν ουδέν. Δεν είναι προειδοποιήσεις αυτές άσχετες με την πραγματικότητα, αλλά πάρα πολύ σχετικές. Ο φυσιολογικός δρόμος λοιπόν είναι πρώτα μετάνοια και μετά εξομολόγηση, εξαγόρευση. Όλοι οι μεγάλοι αμαρτωλοί, ο ληστής, η πόρνη, ο Ζακχαίος, ο Τελώνης, ο Απόστολος Παύλος, ο Άγιος Κυπριανός, η Οσία Μαρία Αιγυπτία, βάδισαν αυτό το φυσιολογικό δρόμο της ψυχής που λέει μετάνοια και εξομολόγηση. Και είπαμε ότι υπάρχει μέσα μας ο Παράδεισος. Εντός ημών, μέσα σας υπάρχει η Βασιλεία των Ουρανών, είπε ο Χριστός. Και πόσο σοφό είναι αυτό, το είχε αντιληφθεί και ο Σωκράτης, ότι ο εαυτός μας είναι, η γνώση του εαυτού μας είναι το μεγάλο πρόβλημα του ανθρώπου. Ο μεγάλος άγνωστος, αγαπητοί φίλοι, δεν είναι ο κόσμος. Ο μεγάλος άγνωστος είναι ο ίδιος ο εαυτός μας. Πώς θα γνωρίσουμε τον εαυτό μας? Κρατώντας το μικροσκόπιο της εξομολογήσεως. Θα δούμε τα βάθη της ψυχής του ανθρώπου, το μέγεθος της πτώσεως του ανθρώπου. Δεν είναι απλά λοιπόν, είναι ολόκληρη επιστήμη. Και μακάρι οι σύγχρονοι ψυχίατροι, αγαπητοί ψυχίατροι, συνάδελφοι γιατροί, να είχαν την ευκαιρία να εμβαθύνουν στο θέμα της εξομολογήσεως και να δούνε ότι η εξομολόγηση είναι εκείνη η οποία απαλλάσσει τελικά και ότι είναι μεγαλύτερη ψυχοθεραπεία η εξομολόγηση. Σε συνδυασμό με τις μεθόδους τις επιστημονικές, η βάση και το κέντρο της ψυχοθεραπείας, ο μέγας ψυχοθεραπευτής είναι ο Ιησούς Χριστός. Αυτός δίνει την θεραπεία τελικά στον άνθρωπο που πάσχει. Αυτό να μην το ξεχνάμε ποτέ. Τώρα λοιπόν, αφού είπαμε αγαπητοί φίλοι όλα αυτά και αφού τονίσαμε πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η πραγματικά γνώση, η πραγματική γνώση του εαυτού μας, να πούμε και κάτι για τους μικρούς φίλους που ακούνε την εκπομπή μας και τους ευχαριστούμε που προσέχουν αυτά τα λόγια, που θα τους κάνουν καλό, πνευματικό καλό, ψυχικό καλό, θα είναι εφόδιο, θα είναι παρακαταθήκη στη ζωή τους αν τα προσέξουν και τα ενστερνιστούν, διότι είναι λόγια των πατέρων μας, είναι λόγια της παραδόσεώς μας, είναι λόγια της Ορθοδοξίας μας. Για αυτούς λοιπόν θα πούμε κάτι που θα τους μείνει, θα τους εντυπωθεί. Μια μικρή ιστοριούλα. Κάποτε ένας άνθρωπος ζήτησε να φιλοξενηθεί σε ένα μέρος κάπως ερημικό από έναν τσοπάνι, από έναν άνθρωπο που έμενε εκεί μέσα σε ένα φτωχικό σπίτι.
Του λέει: Θέλω να μείνω σήμερα στο σπίτι σου, γιατί αύριο ταξιδεύω και θέλω να ξεκουραστώ. Με τα χαράς, του είπε ο απλός εκείνος άνθρωπος, ο καλός απλός άνθρωπος, όπως οι καλοί απλοί άνθρωποι του παρελθόντος, που όλο λιγοστεύουνε, και τον φιλοξένησε. Τη νύχτα ο ληστής σηκώθηκε, ο άνθρωπος αυτός ήταν ληστής. Ο φιλοξενούμενος σηκώθηκε και άρχισε να ψάχνει μες στο σπίτι να βρει το κομπόδεμα, τα λίγα χρήματα, τέλος πάντων, όποια χρήματα μπορούσε να έχει εκείνος ο άνθρωπος. Έψαξε παντού, μέχρι και στο στρώμα του έψαξε. Ο άλλος κοιμήθηκε βαριά, φρόντισε ο ληστής να πιούνε λίγο κρασί παραπάνω, όπως συνήθως γίνεται, και μετά παραφιλούσε μέχρι που να αρχίσει ο άλλος να κοιμάται, να ρουχαλίζει, για να σηκωθεί να ψάξει. Έψαξε, έφαγε όλο το σπίτι. Δεν βρήκε όμως τίποτα. Απελπισμένος στην απελπισία το πάνω, σκέφτηκε να βγάλει το μαχαίρι και τον σφάξει. Όμως κάτι μέσα στη συνείδησή του είπε: Άσε, λέει, εφόσον αυτός ο άνθρωπος σε φιλοξένησε, χάρισε του τη ζωή. Και έτσι έπεσε να κοιμηθεί δίχως να βρει τίποτα, στεναχωρημένος ο ληστής. Το πρωί όταν ξύπνησαν, ο καλός εκείνος άνθρωπος του λέει: Κοιμήθηκες καλά. Να σου ετοιμάσω κάτι να πάρεις μαζί σου, να πιούμε ένα ζεστό και να πας στην ευχή του Θεού. Την ώρα λοιπόν που πίνανε το ζεστό, γυρίζει και του λέει ο ληστής: Δεν μου λες, πού έχεις βάλει τα χρήματά σου, λέει. Διότι εγώ έψαξα όλο το σπίτι και δεν βρήκα τίποτα. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Είμαι ο τάδε ληστής. Ήταν περιβόητος κιόλας. Το όνομά του ήταν εξακουστό. Τα έχασε ο άλλος προς στιγμήν. Λέει: Δεν μου λες, εγώ έψαξα παντού. Το στρώμα σου, το μαξιλάρι σου, τα πάντα. Ακόμα και το μαξιλάρι σου έψαξα την ώρα που κοιμόσουν τόσο βαριά. Και ο άνθρωπος γυρίζει και του λέει: Τα χρήματά μου τα είχα βάλει στο δικό σου μαξιλάρι. Επομένως, αγαπητοί φίλοι, τα χρήματα, ο θησαυρός υπάρχει στο δικό μας μαξιλάρι, στον εαυτό μας μέσα, στη δική μας την ψυχή. Εκεί λοιπόν πρέπει να εστιάσουμε και να επικεντρώσουμε και να ψάξουμε. Και αυτό το μαργαριτάριο θησαυρός δεν είναι άλλος από τον Κύριό μας, τον Ιησού Χριστό. Εκεί λοιπόν, μέσα στην ψυχή μας, θα γίνει η συνάντηση με τον Κύριο και εκεί θα γίνει ο αιώνιος αραβώνας, τον οποίον εύχομαι σε όλους τους καλοπροαίρετους Ορθοδόξους Χριστιανούς. Και βέβαια για να γίνει αυτό χρειάζεται ταπείνωση. Μερικοί λένε: Δεν πάω να εξομολογηθώ στον ιερέα, διότι δεν έχει να μου πει τίποτα, να μου προσθέσει τίποτα. Εγώ πάω στην εικόνα. Μα στην προκειμένη περίπτωση θα πούμε σε αυτόν τον αγαπητό φίλο, Κύριο, ότι αφού θέλεις να εξομολογηθείς στην εικόνα, πήγαινε και στην εικόνα να σε κοινωνήσει. Πήγαινε στην εικόνα και πες στην εικόνα να σε κοινωνήσει κιόλα. Έχει βάλει ο Κύριος ανθρώπους. Όταν μπήκε στο υπερό και κλεισμένο των ορθερών, τους φύσηξε στο πρόσωπο και τους είπε: Λάβετε πνεύμα Άγιο. Όσον αφείτε τις αμαρτίες αφείεντε. Όσον κρατείτε και κράτητε. Σ' όσους συγχωράτε τις αμαρτίες θα συγχωρεθούν. Βέβαια με Άγιο Πνεύμα συγχωρούσαν αμαρτίες. Με δίκαιο τρόπο οι Απόστολοι. Σ' όσους όμως κρατείτε τις αμαρτίες θα κρατηθούν. Δίνει εξουσία λοιπόν ο Χριστός, η οποία εξουσία αυτή από τους Αποστόλους μεταβιβάζεται και στους άλλους, στους επομένους, στους χειροτονημένους επισκόπους. Όλα αυτά λοιπόν είναι αλυσίδα, αλληλένδετα. Και πάμε στο τρίτο κόσκινο. Πόσοι από εμάς, αγαπητοί φίλοι, κοινωνάμε? Άλλοι το θεωρούν επουσιώδες. Άλλοι λένε το χρυσό δοντάκι στα παιδιά. Δεν είναι έτσι όμως. Είναι πράξη υπεύθυνη, μεγάλης, ουρανομίκους κλίμακος η Αγία Κοινωνία. Είναι η θυσία του Κυρίου μας. Είναι το αίμα του Κυρίου. Είναι η επικοινωνία με το Θεό. Γι' αυτό λέγεται Αγία Κοινωνία. Αγία επικοινωνία δηλαδή. Είναι η κληρονομία του ουρανού. Κληρονομείται η βασιλεία του ουρανού. Αν δεν πάρουμε το αίμα του Χριστού και δεν γίνουμε οι ίδιοι της ιδίας κατηγορίας, του ιδίου αίματος με τον Χριστό μας, δεν μπορούμε να ζητήσουμε μετά. Δεν έχουμε συγγένεια για να κληρονομήσουμε. Η λέξη κληρονομία λοιπόν είναι κλειδί μες στην Αγία Γραφή. Τι σημαίνει? Ότι μόνο οι συγγενείς, όπως οι συγγενείς εδώ κληρονομούν, η διαθήκη γίνεται για τους συγγενείς, και αν δεν υπάρχει διαθήκη, υπάρχει αυτόματος κληρονομία των παιδιών της πατρικής περιουσίας, έτσι και εκεί, αγαπητοί φίλοι, υπάρχει το αίμα της διαθήκης, η αιώνιος κληρονομία του Χριστού.
Είναι φρικτό το μυστήριο της Αγίας Κοινωνίας. Φρύτουν οι άγγελοι και όταν γίνεται αυτή η Αγία Κοινωνία, την ώρα που παρασκευάζεται η Αγία Κοινωνία από τον ιερέα, άξιος είτε ανάξιος είναι, οι άγγελοι φρύτουν και κολλούν με τα φτερά τους πίσω στο ιερό, διότι δεν μπορούν να αντικρίσουν καν το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Είναι το φρικτό μυστήριο, όπως λέει η Εκκλησία μας. Υψίστης δυνάμεως μυστήριο. Ο δαίμονας είχε εγκαταλείψει την παράσταση μέσα στην Εκκλησία. Δεν μπορεί να συναντηθεί πλέον, δεν μπορεί να αντικρίσει. Φρύτει. Και οι άγγελοι ακόμα φρύτουν. Ποιοι? Οι άγγελοι, οι οποίοι είναι τα λειτουργικά πνεύματα γύρω από το Θεό, κοντά στο Θεό, στο θρόνο του Θεού, οι επιτετραμένοι να βρίσκονται στα μυστήρια του Θεού. Κι όμως φρύτουν. Ο ιερέας κρατά εκείνη την ώρα, αγαπητοί φίλοι, το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Και η ελληνική γλώσσα, ας μας αφήσουν εμάς οι διάφοροι αιρετικοί να τους εξηγήσουμε ότι ο Κύριος είπε τούτο εστί το αίμα μου. Δεν μοιάζει με το αίμα μου, δεν είναι κρασί που είναι αντί για το αίμα μου, είναι το ίδιο το αίμα μου. Αυτό το μέγα μυστήριο της Αγίας Κοινωνίας που κατά χάριν μας δίνει ο Κύριος, πρέπει εμείς να το αρνηθούμε? Πρέπει εμείς να πούμε ότι δεν το χρειαζόμαστε ή να πηγαίνουμε μόνο μια φορά το χρόνο και να λέμε ότι είμαστε άξιοι μια φορά το χρόνο? Αν είμαστε άξιοι μια φορά το χρόνο, είμαστε άξιοι και άλλες φορές το χρόνο. Ή αν δεν είμαστε άξιοι καμία μέρα το χρόνο, γιατί είμαστε άξιοι μια φορά το χρόνο? Για να αξιωθούμε λοιπόν, έστω και μέσα στην αμαρτωλότητά μας, ο Θεός βλέπει τον αγώνα του καθενός, θα πρέπει μετά την εξομολόγηση να έχουμε οπωσδήποτε πνευματικό και να μην κοινωνάμε ούτε να εξομολογούμεθα σε άλλους. Ο πνευματικός μας θα μας καθοδηγεί με αγάπη και συμπάθεια, θα μας καθοδηγεί σε όλα αυτά τα μυστήρια της Εκκλησίας και το κορυφαίο μυστήριο που είναι, όπως είπαμε, η συγγένεια με τον Χριστό και η ένωση με τον Χριστό μέσω της Αγίας Κοινωνίας. Πόσοι κοινωνάνε στην Ελλάδα, αγαπητοί φίλοι? Ελάχιστοι κοινωνάνε, από ό,τι λένε στατιστικές. Βγάλανε στατιστικές πριν από 4-5 χρόνια. 1/1000. 2/1000. Εκεί είναι το ποσοστό των ανθρώπων που κοινωνούν τακτικά. Με την πιο αισιόδοξη προοπτική, 1/50. 1/50 ανθρώπους. Οι άλλοι 49 γιατί δεν κοινωνούν? Δεν είναι άξιοι, κανείς δεν είναι άξιος. Κατά συγκατάβαση γίνονται όλα αυτά. Διότι αν δεν κοινωνήσουμε κιόλας, δεν παίρνουμε δύναμη να συνεχίσουμε τον αγώνα, τον πνευματικό αγώνα. Να λοιπόν ότι χρειάζεται η Αγία Κοινωνία. Ποιος λέει ότι δεν χρειάζεται? Και ποιος λέει ότι είμαστε άξιοι? Δεν είμαστε άξιοι, κατά χάριν προσπαθούμε και βλέπει ο Θεός την προσπάθειά μας και μας αφήνει και προσεγγίζουμε το Άγιο Ποτήριο, τη Θεία Ευχαριστία. Τρίτο κόσκινο λοιπόν το περάσαμε. Κάποιοι το πέρασαν και το τρίτο κόσκινο. Αν δεν κοινωνήσουμε δεν κληρονομούμε, αγαπητοί φίλοι. Και το τέταρτο κόσκινο είναι η προσευχή, η συνομιλία με το Θεό, το χάρισμα αυτό που έχει και ο αγώνας και η αίτηση. Βεβαίως, δεν θα πούμε για την νηστεία. Η νηστεία είναι απαραίτητη. Η νηστεία γίνεται Τετάρτη και Παρασκευή και όλες τις καθορισμένες άλλες περιόδους των νηστιών. Τεσσαρακοστή, νηστεία της Παναγίας, των Αποστόλων και των Χριστουγέννων. Αυτές τις νηστείες με τον πνευματικό και αν υπάρχει αρρώστια ακόμα και με τον γιατρό, συνεννόηση, πώς κανείς μπορεί να νηστεύει δίχως να καταστρέφει την υγεία του. Και υπάρχουν τρόποι πολλή νηστείας, όπως ξέρουμε, αλλά σήμερα η νηστεία θεωρείται ένα πράγμα ξεπερασμένο. Κακώς. Την ανάγκη της νηστείας που ξεκινά από τον Παράδεισο, από εκεί που είπε ο Θεός να μην φάτε, από αυτό το καρπό, από εκεί που ξεκινά η νηστεία μέχρι τώρα έχει περάσει πολλά στάδια. Απαραίτητη λοιπόν και η νηστεία. Και άλλο κόσκινο είναι και η νηστεία. Ένα άλλο κόσκινο είναι και η νηστεία. Να νηστεύουμε Τετάρτη και Παρασκευή. Οπωσδήποτε το κρέας,
τα γαλακτερά, το τυρί. Για εκείνους που δεν έχουν πρόβλημα και κόλλημα υγείας ή δεν είναι υπερήλικες, γιατί και οι υπερήλικες δεν μπορούν να νηστέψουν αυτά. Έστω το γάλα πρέπει να το κρατάνε και ορισμένα άλλα πράγματα τα οποία δεν μπορώ εγώ τώρα να δώσω από εδώ οδηγίες σε κανέναν, διότι είναι θέμα του πνευματικού να το ρυθμίσει με διάκριση αυτό. Γιατί υπάρχουν και μερικοί που είναι άρρωστοι και νηστεύουν και αυτό είναι χειρότερο ακόμα. Αυτό δείχνει εγωισμό. Δεν δείχνει ταπείνωση. Ας το προσέξουμε αυτό. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μας φίλοι, έχουν τα πράγματα. Και η προσευχή τώρα είναι μεγάλο κεφάλαιο προσευχή για τον Ορθόδοξο Χριστιανό, γιατί είναι συνομιλία με το Θεό. Έχουμε ανάγκη να μιλάμε με το Θεό και με τους ανθρώπους, αλλά κυρίως με το Θεό. Και η προσευχή επιμερίζεται, θα τα πούμε πολύ γρήγορα, στη δοξολογία και ευχαριστία που αρχίζει έτσι η προσευχή με το δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν, δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Με τη δόξα του ονόματος της Αγίας Τριάδος αρχίζει η προσευχή, προχωράει στον Πατέρα, στον Υιό και στον Άγιο Πνεύμα με ειδικές προσευχές ο καθένας που έχει και μετά φτάνει να ζητήσουμε την άφεση των αμαρτιών, τη συγχώρεση. Λέμε το «Ελέησόν μου ο Θεός κατά το Μέγα Ελαιό Σου», τον 50ο Ψαλμό του Δαβίδ. Δεύτερο μέρος της προσευχής, να ζητήσουμε συγχώρεση από το Θεό. Και το τρίτο μέρος, που είναι να ζητήσουμε ανάπαυση των κεκειμένων, αγαπημένων προσώπων μας, των γονέων, συγγενών, πνευματικών μας πατέρων, που έχουν κοιμηθεί, γειτόνων, φίλων, όλων εκείνων των ανθρώπων που αγαπούμε, αλλά και των εχθρών μας ακόμα, να ζητήσουμε να τους δώσει νουν ο Θεός και μετάνοια. Μετά είναι το ζώντον, μιλάμε για τους συγγενείς μας που ζουν, για μας τους ίδιους, για όλους, για όλο τον κόσμο πρέπει να προσευχόμαστε. Και μετά είναι οι αιτήσεις προς το Θεό. Ζητάμε από το Θεό. Ζητήστε, λέει, επιτρέπετε. Επιτρέπετε να ζητάμε από το Θεό. Για τα παιδιά μας, για τον εαυτό μας, για την ψυχή μας, για τους φίλους, για τους συγγενείς, για τους αλόφιλους, για τους αλόθρησκους, να ζητάμε το έλεος του Θεού και για αυτούς. Έχουμε καθήκον να ζητάμε για όλους και εκείνους που μας παρακαλούν να τους έχουμε στην προσευχή μας, πολύ τακτικά. Ο Θεός ακούει την καθαρά καρδία, τον καθαρό άνθρωπο. Ακούει, εισακούει και υπάρχουν εμπειρίες. Και εσείς πολλοί από εσάς, αγαπητοί φίλοι που με ακούτε αυτή τη στιγμή, θα έχετε εμπειρίες που ζητήσατε το Θεό και λάβατε. Ζητάμε και λαβαίνουμε. Είναι εμπειρία αυτό. Όποιος δεν το έχει κάνει στη ζωή του, ας το κάνει σήμερα. Ας ζητήσει με δάκρυα από το Θεό. Κάνε μου εκείνο. Και θα δει σιγά σιγά ότι ο Θεός δεν τον αφήνει έτσι τον άνθρωπο. Αλλά εκτελεί τις αιτήσεις εκείνων που του φωνάζουν «Κύριε βοήθησέ με». Είναι ένα θαύμα αυτό. Είναι μια μεγάλη εμπειρία της Ορθοδοξίας αυτό. Η αίτηση προς το Θεό λοιπόν. Αλλά πρέπει τι να ζητάμε, αγαπητοί φίλοι, να ζητάμε να μας δώσει να κερδίσουμε το λότο, ένα αυτοκίνητο. Αυτά τι να τα κάνουμε. Αυτά τι να τα κάνουμε. Να ζητάμε τη σωτηρία της ψυχής μας. Αυτό είναι το πρώτο. Να ζητάμε ψυχική γαλήνη, να ζητάμε ευτυχία μέσα μας. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Και όλα τα άλλα, ό,τι χρειάζεται ο Θεός ξέρει και θα μας τα δώσει. Και αν κάτι δεν το παίρνουμε, να ξέρουμε ότι ο Θεός δεν μας το δίνει για να μην μας καταστρέψει τελικά. Αυτό που ζητάμε δεν ξέρουμε τι ζητάμε. Ού γιγνώσκεται τι αιτείται, ού κείδασι τι ποιούσιν. Έτσι, δεν ξέρουμε τι κάνουμε ορισμένες φορές. Ο Θεός όμως ξέρει και μας προφυλάει. Περάσαμε τώρα και το τέταρτο κόσκινο που είναι η προσευχή, το πέμπτο που είναι η νηστεία και πάμε τώρα στο έκτο κόσκινο. Έκτο κόσκινο, αγαπητοί φίλοι, είναι η ανάγνωση του Ευαγγελίου. Αν έπεσαν δραματικά τα ποσοστά εκείνων με το κόσκινο, κοσκινήσαμε, οι πατέρες τα λένε αυτά βέβαια, δεν είναι δικά μας λόγια, αλλά και εμείς προσπαθούμε εδώ έτσι λίγο να έρθουμε πιο κοντά, να εκλαϊκεύσουμε λίγο αυτά τα κεφάλαια, τα σπουδαία της Ορθοδοξίας μας. Οι πατέρες λοιπόν μιλήσανε για την ταπείνωση, μιλήσανε για την εξομολόγηση, μιλήσανε για την Αγία Κοινωνία.
Και αραιώσαμε τώρα λιγάκι με την Αγία Κοινωνία, διότι πολλοί από εμάς δεν έχουμε τακτική Αγία Κοινωνία. Πρέπει να το προσέξουμε αυτό. Τακτική Αγία Κοινωνία. Αυτός είναι ο σκοπός. Όπως ο σκοπός ενός αγώνα είναι να βάλει όσο περισσότερα γκολ μία ομάδα στην άλλη ή περισσότερα καλάθια, έτσι και ο αγώνας του χριστιανού είναι να πηγαίνει όσο μπορεί περισσότερες φορές στο Άγιο Δισκοπότηρο. Είναι μια νίκη αυτό να μπορεί να το καταφέρνει ο άνθρωπος. Και οι νέοι άνθρωποι χαιρόμαστε πάρα πολύ μέσα στην Εκκλησία όταν βλέπουμε τους νέους ανθρώπους που κοινωνούν. Κοινωνούν, επικοινωνούν με το Θεό. Βάζουν μέσα τους αυτή την άφταστη δύναμη του αίματος του Κυρίου μας, που ένα ηλεκτρόνιο, όχι μια σταγόνα, ένα ηλεκτρόνιο από αυτό το αίμα μπορεί να περιλούσει ολόκληρο το σύμπαν. Να ανακαινήσει όλο το σύμπαν, ένα ηλεκτρόνιο από το αίμα του Κυρίου. Και είναι για όλους τους ανθρώπους και είναι κρίμα που δεν πηγαίνουμε εκεί. Παλιά κοινωνούσαν καθημερινά οι πρώτοι χριστιανοί. Μετά έγινε κάθε εβδομάδα και τώρα, ανάλογα με την ευχή του πνευματικού, κάθε μήνα ή κάθε 15 μέρες, αναλόγως πώς μπορεί να οικονομήσει την περίπτωση ο πνευματικός για τον καθένα από εμάς. Στα μοναστήρια, από ό,τι ξέρω, στο Άγιον Όρος, κοινωνούν κάθε εβδομάδα, εάν βέβαια δεν υπάρχει κάποιο κόλλημα. Κάθε εβδομάδα, λοιπόν, οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί έρχονται σε επαφή αίματος με τον Κύριο. Και περάσαμε στην ανάγνωση του Ευαγγελίου. Το Ευαγγέλιο, αγαπητοί φίλοι, η γνώση των γραφών είναι παράδεισος. Το Πνεύμα κινείται μέσα στους χώρους του Ευαγγελίου, των περιγραφών, στις τοποθεσίες, στα πρόσωπα και κυρίως στη μορφή του Κυρίου μας και αγαλιάζεται το Πνεύμα μέσα. Αγαλιάζεται, αισθάνεται η ανάταση. Πώς δεν μας αρέσει λοιπόν να διαβάζουμε το Ευαγγέλιο, όλα αυτά τα θαυμάσια που έχει μέσα η Αγία Γραφή, όλες τις περιπτώσεις αυτές ανθρώπων αμαρτωλών που μετανοήσανε, τυφλών που είδαν το φως τους, γυναικών πορνών, αμαρτωλών που μετανοήσανε και πλύνανε τα πόδια του Χριστού μας και τα σκουπίσανε με τα μαλλιά τους και περιλούσανε τον Κύριο με μύρο, πανάκριβο, νάρδο. Την προδοσία του Ιούδα και τόσων μιας γενεάς τέτοιων ανθρώπων που υπάρχουν και τους βλέπουμε μέχρι τώρα, εφιάλτες, προδότες, μέσα στην ιστορία της ανθρωπότητος, που προδίδουν τους τα Άγια Πρόσωπα, τα μεγαλύτερα και προσφυλέστερά τους πρόσωπα. Την εξουσία, τον Πιλάτο, τον Καγιάφα, τον Άννα, τους στρατιώτες, τους φτωχούς που γιατρέφτηκαν από τα χέρια του Χριστού, τις περιοδίες, τις απορίες των μαθητών. Πόσα πράγματα δεν έχει κανείς να μάθει μέσα από το Ευαγγέλιο. Η άγνοια των γραφών είναι γκρεμός, άβυσσος, σκοτάδι. Γι' αυτό βλέπουμε το φαινόμενο επιστήμονες μεγάλοι, ιδίως τις δύσεως επιστήμονες, οι οποίοι δεν έχουν σχέση πολλές φορές με το Λόγο του Θεού, να λένε κάτι τερατώδη πράγματα. Τερατώδη πράγματα. Ακούσαμε σήμερα στην εποχή μας, τώρα κοντά αυτές τις μέρες, θα φτάσω λέει ένας στο Θεό, ένας άνθρωπος απροσδιόριστος. Μεγάλος επιστήμονας λέει, θα κλονίσει λέει τους ανθρώπους, θα κάνει κλονισμό. Και πέταξε και αυτό το ανοσιούργημα, θα φτάσει λέει το Θεό. Ο ψήλος τώρα να πούμε πάει να τα βάλει με τον Όλυμπο. Πράγματα τα οποία, αυτό βλέπετε αγαπητοί φίλοι συμβαίνει, επειδή ακριβώς αυτός ο άνθρωπος είναι άγευστος του Θείου Λόγου. Δεν έχει ακούσει, δεν ξέρει. Από τα παιδικά του χρόνια νόμιζε ότι είναι ανώτερος από το Ευαγγέλιο. Και δεν κάθισε μια φορά να διαβάσει μια σελίδα. Και έφτασε τώρα να λέει αυτό που λέει. Φαντάζομαι οι περισσότεροι θα γνωρίζετε για ποιον μιλάω. Υπάρχουν χιλιάδες τέτοιοι μέσα στην ιστορία. Υπήρχε ο Βολτέρος, ο αρχηγός της αθεΐας στη Γαλλία, ο οποίος έλεγε: εγώ θα εκδημιδενήσω τον χριστιανισμό. Λέει, σε 15 χρόνια δεν θα μιλάει κανένας για τον Χριστό τον Ναζωραίο.
Και ο Βολτέρος πέθανε μέσα σε μια φρίκη κυριολεκτικά, από ο γιατρός που ήταν εκεί κοντά είπε «Δεν θέλω να ξαναδώ άνθρωπο να πεθαίνει με αυτόν τον τρόπο». Έβλεπε, λέει, το διάβολο να μπήγει τα νύχια του μέσα στο στήθος του τις τελευταίες στιγμές της ζωής του. Και εκείνος που έλεγε «Θα καταργήσει τον χριστιανισμό», εδώ είναι τώρα το πιο ωραίο και το πιο περίεργο, αυτό αγαπητοί φίλοι, όχι μόνο δεν κατάργησε τον χριστιανισμό, αλλά αυτός που πολέμησε την Αγία Γραφή, γιατί έγραφε πολλά βιβλία εναντίον της Αγίας Γραφής, 40-50 βιβλία έγραψε εναντίον της Αγίας Γραφής ο Βολτέρος. Όχι μόνο δεν σταμάτησε ο χριστιανισμός, πού να σταματήσει ο χριστιανισμός, σταματά ο χριστιανισμός, αλλά και το σπίτι του σήμερα στο Παρίσι είναι μουσείο που έχει μέσα παλιές Άγιες Γραφές, πολλούνται και εκεί κομμάτια συλλεκτικά των Αγίων Γραφών. Και υπάρχει ένα τμήμα μέσα στο σπίτι του που πουλάνε την Αγία Γραφή. Αλλά είναι και μουσείο Αγίων Γραφών. Λοιπόν, αυτό δεν είναι ένα θαύμα που δείχνει ο Θεός ότι να, εκείνος που ήθελε να καταργήσει το Ευαγγέλιο, το σπίτι του έγινε βιβλιοπωλείο Αγίων Γραφών. Ποιος μπορεί λοιπόν να τα βάλει με αυτή την τεράστια δύναμη? Ανάγνωστο Ευαγγελίο, ανάγνωστο Ευαγγελίο. Δεν τελειώνει ποτέ το Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο έχει μέσα άπειρους συνδυασμούς και συμβολισμούς. Έχει άπειρες εικόνες και εκφράσεις της ζωής με απέραντο βάθος. Η πίστη σου έσωσε. Έχετε σκεφτεί τι σημαίνει πίστη, αγαπητοί φίλοι? Έχουμε σκεφτεί τι σημαίνει πίστης? Που αν είχαμε, λέει ο Χριστός μας, ένα κόκο μικρό όπως το κεφάλι της καρφίτσας, τόση πίστη, θα μπορούσαμε να μετακινήσουμε βουνά. Έχει λοιπόν τόσα πολλά να μάθει κανείς για το Ευαγγέλιο και από το Ευαγγέλιο, που η ανάγνωση του Ευαγγελίου είναι επιβεβλημένη σε κάθε χριστιανό που ξέρει γράμματα. Παλιά μαθαίνανε γράμματα, πολλοί, παλαιότεροι από εμάς, στους πρώτες χριστιανικούς αιώνες, και είχαν μόνο ένα όνειρο της ζωής τους, να διαβάσουν το Ευαγγέλιο. Το δε Ευαγγέλιο, αγαπητοί φίλοι, ξέρετε πόσο έκανε? 1.000.000 σημερινά λεφτά. Και σήμερα το Ευαγγέλιο έχει 2.000 και είναι και ωραία μεταφρασμένο και με λίγες ερμηνευτικές σημειώσεις για να το καταλαβαίνουμε πιο καλά από έγκριτους καθηγητές, όπως είναι ο Παναγιώτης Τρεμπέλας, όπως είναι ο Κολιτσάρας και πολλοί άλλοι. Και εμείς δεν έχουμε στο σπίτι μας το Ευαγγέλιο να το διαβάσουμε. Τι θα απολογηθούμε στον Κύριο? Δεν ξέραμε γράμματα? Οι περισσότεροι, δόξα τω Θεώ, σήμερα έχουν βγάλει το δημοτικό και το γυμνάσιο και το λύκειο. Και ξέρουμε να διαβάζουμε τα πάντα. Διαβάζουμε εφημερίδες, τόμους ολόκληρους οι εφημερίδες. 200 σελίδες, 150 σελίδες, 200 σελίδες οι εφημερίδες. Και παίρνουμε κάθε μέρα εφημερίδα. Και δεν έχουμε διαβάσει μια σελίδα του Ευαγγελίου. Πώς το βλέπετε αυτό? Τι δικαιολογία θα δώσει κανείς στο Θεό για αυτό το θέμα? Και το Ευαγγέλιο ευτυχώς είναι γραμμένο στην ελληνική γλώσσα, έτσι που δεν μπορεί κάποιος να μας πει ότι δεν το καταλαβαίνουμε, γιατί γράφτηκε στην ελληνική γλώσσα το Ευαγγέλιο, αγαπητοί φίλοι. Είναι η μητρική του γλώσσα. Και αφού είναι η μητρική του γλώσσα, σε εμάς τους Έλληνες πέφτει το βάρος της ερμηνείας του Ευαγγελίου. Σε εμάς τους Έλληνες πέφτει το βάρος της εξαπλώσεως του λόγου του Ευαγγελίου. Και έπεσε το βάρος. Και ανταποκριθήκαμε πάρα πολύ στην εξάπλωση του Ευαγγελίου εμείς. Δώσαμε στην ανθρωπότητα το Ευαγγέλιο. Όλοι οι Ρώσοι, όλοι οι Σλάβοι, σλαβικό αλφάβητο, Μεθόδιος και Κύριλλος, δύο αδέρφια από τη Θεσσαλονίκη, πήγαν και εκχριστιάνησαν, έκαναν χριστιανούς τους Ρώσους, τους Σλάβους, τα Βαλκάνια και τη Ρωσία. Και αυτή σήμερα είναι το μόνο στήριγμά μας. Βλέπουμε και πολιτικά και πνευματικά μας στηρίζουν αυτοί οι Ορθόδοξοι αδελφοί μας. Αλλιώς θα μας είχαν πάρει, θα μας είχαν διαλύσει οι Τούρκοι, οι αλλόφιλοι. Ευτυχώς που έχουμε και αυτές τις συμμαχίες με τους Σέρβους, με τους Ρώσους και με όλους αυτούς, οι οποίοι μας αγαπούν σαν αδερφούς τους, ομόαιμους, ομοαίματους αδερφούς. Και σήμερα έρχεται ο σιωνισμός, ο διεθνής σιωνισμός, και με μια μονοκοντιλιά θέλει να σβήσει το όνομα Χριστός
να σβήσει τον ανθρωπισμό του Ευαγγελίου, την αγάπη του Χριστού, την ελευθερία που δίνει στο πρόσωπο του ανθρώπου και να μας φέρουν τις ηλεκτρονικές ταυτότητες, οι οποίες είναι ό,τι χειρότερο, το κάτεργο, το πνευματικό και το σωματικό κάτεργο της πατρίδος μας. Αν είναι δυνατόν, μια χώρα που πολέμησε για την ελευθερία και έχει σε ποταμούς αιμάτων με ήρωες και μάρτυρες, όλα τα χώματα αυτά, τα βράχια και οι πέτρες, τα βουνά, είναι ποτισμένα από το αίμα των ανθρώπων που πολέμησαν την ελευθερία, το φασισμό και όλα αυτά, και σήμερα έρχεται ένας τέταρτος φασισμός, ένα τέταρτο Ράιχ που κινείται από τα νήματα τα σιωνιστικά από την Αμερική και από παντού, και να έρχεται σήμερα σε αυτή τη χώρα και να θέλει να επιβάλλει τα ηλεκτρονικά δεσμά, τις ηλεκτρονικές ταυτότητες, να γίνουμε όλοι ένα νούμερο. Στο Auschwitz το γράφανε το νούμερο αυτό στα χέρια, στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Τώρα θα μας το γράφουνε πάλι στα χέρια, αλλά όχι ανάγλυφο να φαίνεται απ' έξω, με ένα μικρό τσιπ που θα είναι ο κωδικός μας αριθμός για να μας κινούνε σαν τα ζώα όπου πηγαίνουμε να δίνουμε το στίγμα μας. Αλλά ξέρω ότι η πατρίδα μας, η Ορθόδοξη Ελλάδα, δεν θα δεχτεί ούτε Σέγγεν, ούτε ταυτότητες ηλεκτρονικές, ούτε τίποτα. Θα γίνουμε μάλιστα ο πόλος αντιδράσεως απέναντι στα σχέδια αυτών και θα πέσει εδώ θα γίνει η μεγαλύτερη μάχη. Κανείς Έλληνας που τιμάει το πρόσωπο της ελευθερίας που μας έδωσαν, μας χάρισε ο Θεός και μας διατήρησαν, μας το έφεραν μέχρι εδώ, στον 20ο αιώνα, οι πρόγονοί μας, δεν πρέπει να πάρει το σφράγισμα των ταυτοτήτων αυτών. Σύς όμως ο κλήρος και ο λαός θα πρέπει να αντιδράσει στεναρά, τίποτα, κανείς, να φύγουν αυτά τα παράνομα σχέδια και αυτοί οι παράνομοι που μας τα φέρουν εδώ, οι φασίστες, οι εγκληματίες, οι πνευματικοί εγκληματίες της ανθρωπότητας. Η ανάγνωση λοιπόν του Ευαγγελίου μας δίνει ακριβώς αυτό, να ξέρουμε τι είναι ο άνθρωπος και να αγωνιστούμε για αυτό που πιστεύουμε για τον άνθρωπο. Και τέλος, το τελευταίο αγαπητοί φίλοι, το τελευταίο κόσκινο. Αν αγαπάμε τον πλησίον, διότι όλα καλά, αλλά αν δεν έχουμε αγάπη προς τον συνάνθρωπό μας, πρώτα βέβαια στο Θεό, αλλά και μετά στον συνάνθρωπό μας, όλα τα άλλα είναι άχρηστα. Τι να, τα κάνουμε τα κόσκινα που λέγαμε τόση ώρα, αν δεν έχουμε αγάπη στους ανθρώπους. Αυτό το μήνυμα το μεγάλο της αγάπης που μας έχει δώσει ο Κύριος μας, αγαπάτε αλλήλους. Αγαπάμε τους ανθρώπους. Αγαπάμε τους ανθρώπους σαν τον εαυτό μας. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Εκεί ας σκύψουμε όλο το κεφάλι και ας εξετάσουμε τον εαυτό μας. Γιατί θα κριθούμε από αυτό. Εάν δεν αγαπήσαμε το Θεό και τους ανθρώπους, αλλά αγαπήσαμε μόνο τον εαυτό μας. Αγώνας λοιπόν να αγαπήσουμε και τους ανθρώπους, τους συνανθρώπους μας. Αυτούς που είναι οι καρδιές που χτυπάνε δίπλα μας. Αυτοί που είναι τα αδέρφια μας. Και πιο πολύ αγάπη ακόμα, πιο πολύ επιτρέπεται, πιο πολύ αγάπη για τους εν Χριστώ αδελφούς μας. Αγάπη για όλη την ανθρωπότητα, αλλά για τους αδελφούς μας αγάπη μεγάλη χρειάζεται. Και αυτοθυσία. Για να μην κουράσω λοιπόν περισσότερο αγαπητοί φίλοι στην αγάπη σας, σας ευχαριστώ πάντοτε που ακούτε την εκπομπή. Θα ήθελα εντάχει να ξαναπούμε τα κόσκινα για να μείνουν τα κόσκινα αυτά και να μπορέσουμε από εκεί κάτι να επενδύσουμε και εμείς για το καλό της ψυχής μας και το καλό των συνανθρώπων μας. Πρώτο κόσκινο λοιπόν, αν πηγαίνουμε στην εκκλησία τακτικά, είναι επιταγή η τακτική κυριακάτικη εκκλησιαστική ζωή. Να πηγαίνουμε στην εκκλησία την Κυριακή. Όσο μπορούμε συχνότερα. Εκείνοι που έχουν δουλειές, που προφασίζονται ίσως ότι έχουν δουλειές, δεν πρέπει να έχουμε δουλειές την Κυριακή. Ο Κοσμάς ο Αιωτολός πέθανε ακριβώς γι' αυτό. Επειδή αντιστάθηκε στους Εβραίους που κάνουν τα παζάρια. Και είπε την Κυριακή, κανένας Ρωμιός να μην πουλάει και αγοράζει. Είναι η μέρα του Κυρίου. Θα τιμωρηθείτε. Τα λεφτά της Κυριακής πάνε στο γιατρό. Την Κυριακή όταν δουλεύεις χριστιανέ, πεθαίνει το βόδι σου, πεθαίνει το παιδί σου, έλεγε ο Κοσμάς ο Αιτωλός.
Και είναι αλήθεια, διότι δεν έχουμε την ευλογία του Θεού βεβαίως. 168 λίρες μας δίνει ο Θεός, μία μας ζητά να του επιστρέψουμε. Το δεύτερο κόσκινο. Εξομολόγηση. Ας αποφασίσουμε να πάμε να εξομολογηθούμε. Δυσκολίες υπάρχουν. Ο εγωισμός δεν μας αφήνει. Θα ξανακάνουμε τις ίδιες αμαρτίες, λέμε. Ο Σατανάς είναι δίπλα στο εξομολογητήριο και πολεμάει με μεγάλη δύναμη. Με φοβερή δύναμη. Υπήρξαν εξομολόγοι Άγιοι, οι οποίοι την ώρα που εξομολογούσαν, βλέπανε το διάβολο. Και του λέγαν φύγε εσύ από εδώ. Εσύ φύγε από εδώ. Και τον έδιωχναν. Γιατί ο διάβολος είναι παρόν εκεί και φέρνει χίλιες δύο σκέψεις στον άνθρωπο. Ότι θα το ξανακάνεις, ότι μην πας αυτό, ναι, δεν είναι καλός άνθρωπος ο παπάς, θα σου πάρουν τη θέση, συγχύζεσαι πολλές φορές με τους άλλους εκείνη την ώρα εκεί. Πολύ αγαπητοί φίλοι, τα ξέρετε λοιπόν, να ποιος είναι ο αγώνας και ποια είναι η πάλη εναντίον του σκότους και των ανθρώπων του σκότους. Εξάλλου μας προσφέρει κάτι, την ταπείνωση, την υψοποιώ ταπείνωση μας προσφέρει η εξομολόγηση, το δεύτερο κόσκινο. Και δεν είμαστε χριστιανοί άμα δεν έχουμε εξομολόγηση. Το τρίτο, η Αγία Κοινωνία. Συγγένεια αίματος. Να αποκτήσουμε συγγένεια αίματος. Τέταρτο, η προσευχή, η συνομιλία. Η αίτηση από το Θεό, η δοξολογία, η ευχαριστία πρέπει να γίνεται καθημερινά, 2 και 3 φορές την ημέρα. Στην προσευχή. Και με επιμονή να ζητούμε. Και με επιμονή να ζητούμε το έλεος του Θεού. Να μας ελεήσει ο Θεός και ο Θεός μας ελεεί καθημερινά. Και πάμε τώρα στο άλλο κόσκινο που είναι η ανάγνωση του Ευαγγελίου. Και όπως είπαμε, χρειάζεται να διαβάζουμε το Ευαγγέλιο, να ακούμε εκπομπές που μιλούν για το Ευαγγέλιο. Η Πειραϊκή Εκκλησία έχει εκπομπές το βράδυ, στο νυχτερινό ραδιόφωνο, που διαβάζεται το Ευαγγέλιο και ακούγεται το Ευαγγέλιο, αλλά και άλλες ευκαιρίες πολλές έχουν οι εκκλησιαστικοί μας σταθμοί που μας δίνουν την ευκαιρία να ακούμε το Λόγο του Θεού και να διαβάζουμε και να ακούμε το Λόγο του Θεού. Μια σελίδα την ημέρα, έχει πει κάποιος Άγιος, αλλά και 10 να διαβάσουμε 10 σελίδες την εβδομάδα ή όποτε έχουμε ευκαιρία και να εμβαθύνουμε, να έρθουμε σε περισυλλογή και να διαβάζουμε και τους πατέρες που ερμηνεύουν την Αγία Γραφή. Είναι χρέος κάθε Ορθοδόξου Χριστιανού γεννημένου όχι μόνο να διαβάζει την Αγία Γραφή, αλλά και αυτά που κατάλαβε να τα λέει στους άλλους, να γίνει ένας μικρός Απόστολος στην κοινωνία, πρώτα στην οικογένειά του, μετά στον κύκλο του και όπου μπορεί μετά, αν είναι μορφωμένος, αν είναι επιστήμονας, να βγει κάπου σε μια εφημερίδα να γράφει, να ορθογραφεί, κάτι να κάνει. Διότι δεν γίνεται αν δεν υπάρξουν εκεί εργάτες να γίνει κάτι προς τη μεριά αυτή. Και τέλος, η αγάπη προς τον πλησίον, που λέει ο Απόστολος Παύλος, αν δεν έχω αγάπη προς τον πλησίον, ό,τι και να κάνω και το σώμα μου να κάψω και να δώσω τα υπάρχοντά μου, να τα κάνω ψωμί, να ταΐσω τους φτωχούς, αν δεν έχω αγάπη, δεν είμαι τίποτα, είμαι ένας δενεκές, ο οποίος είναι κενός και γι' αυτό κάνει μεγάλο, πολύ μεγάλο θόρυβο. Αυτά είναι αγαπητοί φίλοι που είχαμε για σήμερα. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά που θα είμαστε πάλι κοντά σας, συν Θεώ, να συνεχίσουμε για τα μηνύματα αυτά της Ορθοδοξίας, γιατί είναι εποχή δύσκολη και πρέπει με τη δύναμη και την αγάπη του Θεού, την οποία εύχομαι σε όλους, να δυναμώσουμε, να αγωνιστούμε για να πετύχουμε τη σωτηρία μας και τη σωτηρία όσων μπορούμε περισσότερων. Να είστε καλά λοιπόν, έως την άλλη εκπομπή μας. Χαίρετε Κυρίου.